Γεια σας! Το ξεκίνησα. Είχα καιρό να βγάλω βίντεο, συγγνώμη περικλή κατά λάθος. Ήθελα να φυτέψω ένα λουλουδάκι. Και συγγνώμη που δεν είχα για καιρό βίντεο. Ήθελα να σταματήσω το YouTube, όμως μετά δεν ήθελα να το σταματήσω. Έτσι, τώρα έτσι είμαστε εδώ. Έχεις lag. Εγώ όχι καθόλου. Ναι. Δεν ξέρω αν μπει ο πιτσαδός ακόμα. Μπορεί και να μπει. Ναι, Κυριακή πάλι τράκι. Ναι. Ο φίλος μας ο Frosty Gamer. Έχεις βάλει cheat στον κόσμο. Ποιο? Όμως για τον Dragon θα χρειαστούμε cheat για να εμφανίσουμε παιδιά τον Ender Dragon. Όμως δεν θυμάμαι το κόλπο. Ο Μιχάλης θα το θυμάται. Ναι. Και πάλι συγγνώμη που είχα σκεφτεί να παρατήσω το κανάλι. Το δικό μου. Το δικό μου είναι ωραίο, ρε. Ναι, εσύ είχες μια εφαρμογή που δεν μου τη λες. Ναι, είναι ωραία τα ακουστικά. Έχω μαζέψει 14 good. Ρε μη βαράς. Λες να έχουν βάλει ασπίδες. Όχι. Το έχουν φτάσει. Λοιπόν, να βρούμε μια σπηλιά να κάνουμε mine. Ουπ, πάντα το μπερδεύω αυτό με το ξύλο. Δικό μου το γουρούνι. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα το γουρούνι. Γουρούνι. Πού είναι το γουρούνι? Συγγνώμη. Γουρούνι. 3 μπιζολίδια. Κι εγώ. Πού πας? Κι εγώ κάτσε να βρω ένα mine. Βρήκα μια σπηλιά. Τίποτα δεν έχει. Λίγο coal. Πολύ λίγο. Θα το μαζέψουμε όλο το coal, παιδιά. Γιατί όταν χρειάζομαι μια φορά σε έναν κόσμο που χρειάστηκα coal δεν είχα. Ενώ είχα πάρα πολύ. Όχι, δεν έχω. Θα το μαζέψω μετά το υπόλοιπο. Δεν ξέρω αν έχει τίποτα σε αυτή τη σπηλιά. Θα την εξερευνήσω.
Μην έρθεις. Λοιπόν. Θες να μείνουμε σε αυτή τη σπηλιά που βρήκα την μικρή? Λάβα, λάβα. Όχι. Δεν έχει τίποτα, απλώς να κλείσουμε λίγο για προσωρινά, γιατί είναι και η λάβα. Και να μαζέψουμε όσο κόμπλ έχει. Πιάνω FPS 55. FPS 55. Εσύ δεν μπορείς να... Πιάνεις 28. Πώς τα πιάνεις τόσα λίγα? FPS 45 τώρα. Να κλείσει το σπαστικό. Λοιπόν, παιδιά, δεν ξέρουμε αν βρούμε iron στο σημερινό επεισόδιο. Αλήθεια. Πρέπει να φτιάξω σκαλίτσες. Το κάνω πιο μετά. Ναι. Ναι. Θες να φτιάξουμε 2 αξίνες, μία για μένα και μία για σένα με το iron? Λάγκαρα για λίγο γιατί είμαι με... Όχι, μια χαρά με τα FPS μου. Μάλλον γιατί τραβάω βίντεο. Συγγνώμη. Ήθελα να πατήσω το crafting table. Παρακαλώ. Και φαγητό πρέπει να βρούμε. Τι? Όχι, θέλω να δοκιμάσω κάτι. Ρε, πάρ' τα iron. Ρε, μη βαράς. Πάρ' τα iron και να βάλουμε αντίστροφα coal και... Όχι. Να βάλω μπριζολίδια γιατί σίγουρα λίδια. Ρε. Λίγο. 1,5. Νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος. Ρε, μη βαράς. Ρε, γιατί εσύ τα μπριζολίδια όλα? Ρε. Ωραία. Εννιά. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχουμε τίποτα άλλο. Παιδιά, αυτό ήταν από μένα το επεισόδιο. Το σερβερ θα ονομαστεί Venland. Ναι, ή και 3, δεν ξέρουμε. Εμένα
Αυτά είχα να σας δείξω από τη σεζόν 1. Γεια σας! Γεια σας! Ούψι, συγγνώμη παιδιά, μπερδεύτηκα λίγο και πάτησα λάθος κουμπί.